Και οι δύο ήταν υπέροχοι. Ο Κακός και ο Χρυσός. Κυρίες και κύριοι, ο κύριος Ανέστης Βλάχος και ο κύριος Τέρης Χρυσός. Καλώς σας βρήκαμε. Τι κάνετε? Εγώ καλά, πολύ καλά. Μια χαρά σε βλέπω. Μεγαλώνουμε αξιοπρεπώς, βέβαια. Αυτό τι ωραία λέξη είναι αυτή. Τι ωραία. Τι ωραία φράση, μεγαλώνω αξιοπρεπώς. Πραγματικά. Ανέστη μου. Κακός και Χρυσός δεν γίνεται. Όχι, είναι άλλος ο Χρυσός, άλλος ο Κακός. Οι κριτικοί, οι περισσότεροι προγράμματα στις εφημερίδες δεν ξέραν την κινηματογραφική ορολογία. Ναι. Λοιπόν, δεν υπάρχει ο κακός. Υπάρχει ο σκληρός, υπάρχει ο ρολίστας, ο τυπίστας, ο Ζεν Πρεμνέ, η Εζενίκη, δεν τους ξέραν αυτούς. Λοιπόν, μα τραβήξανε μια σφραγίδα. Το κακό. Και άντε από εκεί και πέρα. Δηλαδή σε κομμωδία παίζω, παίζει και ο κακός. Άντε βγάλει άκρη τώρα. Κακός με ωμέγα. Κακός με ωμέγα, ωραία ήταν. Ωραία τάκα. Ανέστη μου, τι κάνεις? Είσαι καλά? Καλά. Ποιος Έλληνας είναι καλά? Ξέρεις κανέναν Έλληνα καλά να πάει το ρωτήσω να μου πει το καλά? Γιατί δεν είσαι καλά? Γιατί όταν πάει να πληρωθείς, η σύνταξη όλο μικραίνει. Αφού λέω καμιά φορά, ρε παιδιά, την ώρα που πάμε να πληρωθούμε τη σύνταξη, μην ρωτούν καμιά φορά χρωστάς και από πάνω. Και χρωστάω. Έχετε τα μπελατάκια που τα λένε, τόσο χρωστά στην εφορία. Στάσου ρε παιδιά, πόσα πήρα και χρωστάω τόσα? Είμαστε διαλυμένοι, αδερφέ. Δεν είναι κράτος αυτό. Ανέστη, χρήματα από την καριέρα σου δεν έβγαλες εσύ? Δεν έβγαλα. Δεν πάω να πω όμως δεν ζούσα άνετα. Δηλαδή, αν η παρέα μου πηγαίναμε σε ένα μπουζούκι και δεν είχαν να πληρώσουν, πλήρωνε το μπουκάλι μου. Δεν είχα τίποτα. Χαιρόμουν. Εντάξει, τι θα έκανα τώρα? Αφού παλιά έλεγα, αν φτάσει η εποχή όταν θα γεράσω να περιμένω μόνο από τη σύνταξη να ζήσω, καλύτερα να φουντάρω, έλεγα. Αλλά όχι τώρα. Ένας άνθρωπος νέος που ασχολήθηκε με την πολιτική και με τον πολιτισμό δεν πρέπει να σκέφτεται τέτοια. Λοιπόν, με αυτή τη σύνταξη της πείνας που κάθε μήνα μας την κόβουνε, ούτε μας ρωτάνε γιατί τους κόβουν, ούτε ξέρουμε γιατί κάνουμε και ζούμε. Δικαιώματα παίρνετε από τις ταινίες τώρα? Αλίμονο, βεβαίως παίρνουμε. Παίρνουμε χάρη της μεγάλη, της αείμνηστη Μελίνα Μερκούρη. Βέβαια. Βεβαίως. Μπράβο. Τέρη μου. Παρακαλώ. Καταρχάς, κάποιος που δεν ξέρει θα πει καλά, γιατί ήρθανε μαζί, τι σχέση έχουν. Μήπως θα τραγουδήσει πουθενά ο Ανέστης, θα πούνε κάτι τέτοιο. Λοιπόν, να πούμε ότι έχει να κάνει με κάτι θεατρικό, πάρα πολύ ωραίο που συμβαίνει και η συνύπαρξή έχει να κάνει με το Σανίδι. Αλλά αυτό θα το πούμε μετά, να τα αφήσουμε για το τέλος. Εσύ πώς είσαι? Πολύ καλά είμαι, αισιόδοξος. Βέβαια για τα πράγματα που συμβαίνουν στην Ελλάδα δεν μπορώ να πω ότι είμαι αισιόδοξος. Αλλά συμβαίνει για όλο τον κόσμο. Λεφτά αν με ρωτήσεις, και εγώ δεν έχω βγάλει λεφτά. Απ' τη νύχτα? Η δική μου η νύχτα ήταν η νύχτα του Βερμούτ. Δεν ήταν η νύχτα των ζημιών. Ωραία φράση. Και έτσι μία νύχτα του Βερμούτ ή του παγωτού δεν απέδιδε τόσα ώστε να γίνουμε εκατομμυριούχοι. Ούτε η νύχτα με τα γαρίφαλα ήταν η δικιά σου? Δεν είχαμε εμείς γαρίφαλα. Πάντα τραγουδούσες σε διαφορετικές σκηνές. Τραγουδούσαμε σε διαφορετικό κόσμο. Βεβαίως. Πολύ αγαπητό. Και τώρα που έρχεται στο θέατρο είναι αυτοί που τραγουδούσαμε οι πιτσιρικάδες τότε, που τώρα έχουν μεγαλώσει και μας αγκαλιάζουν και τέρι μου και αγάπη μου. Οι άνθρωποι αυτοί του Βερμούτ, του παγωτού, αυτοί ήταν. Τέρι μου, καταρχήν χαίρομαι πάρα πολύ που σε βλέπω καλά. Και η αλήθεια είναι ότι πριν κάποιο καιρό μας ανησύχησες όλους εμάς που σε αγαπάμε, γιατί κινδύνευσες να χάσεις το σπίτι σου και είχες κάνει και μία δήλωση και κυκλοφορήσει στα μέσα ότι σκέφτηκες να βάλεις και τέλος στη ζωή σου. Είχα στεναχωρηθεί πάρα πολύ γιατί μου είχαν προσημειώσει το σπίτι μου. Είναι ακόμα προσημειωμένο από το ΙΚΑ, γιατί όταν πήρα σύνταξη τιμητική μου κόψαν τη σύνταξη του ΙΚΑ. Υπήρχε ένας νόμος που κράτησε μόνο 2 χρόνια, ότι όταν παίρνεις τιμητική δεν έχεις δικαίωμα να κρατήσεις άλλη σύνταξη. Μετά μόλις πήρα εγώ τη σύνταξη αυτή, επανήλθε ο νόμος, η τότε κυβέρνηση είπε ότι αυτό είναι άδικο και πραγματικά είναι άδικο. Γιατί εγώ 40 χρόνια δούλεψα και τα πλήρωνα τα λεφτά αυτά. Και επανέφερε να μπορούν να έχουν 2 συντάξεις. Όταν είδα αυτό το πράγμα εγώ, βέβαια είχα στεναχωρηθεί, έπαθα έμφραγμα εξαιτίας αυτού του πράγματος και έκανα προσφυγή στα δικαστήρια, ζητώντας τη σύνταξη
που δούλεψα. Η οποία τιμητική, συγγνώμη, ήταν τι ποσό μπορούσε να συντηρηθεί από αυτήν? Όχι, γιατί είναι το λυγκιώδες ποσό των 750 ευρώ. Εκ των οποίων πρέπει να πληρώνεις χαράτσια, το ένα, το άλλο, καταλαβαίνεις. Η ατιμία δεν είναι που μας κλέβουν μόνο τις συντάξεις. Γιατί αν υπάρχει κράτος, υπάρχει από τους Έλληνες πολίτες. Δεν είναι κράτος από τους πολιτικούς. Τι εννοώ αυτό? Ασχολείσαι και την πολιτική, με παρεξηγήσουν κιόλας. Ενώ δεν μπορείς, κύριε το γεροντάκι, να τον αφήσεις να πεθάνει νηστικός. Εμένα, θα μου επιτρέψω να πω το προσωπικό μου 2 λέξεις. Δούλευα από 11 χρονών. Από 14 άρχισα να κολλάω έσημα. Γνωστά σε ταινίες πάντα. Μου χάσανε, λέει, το φάκελό μου του ΙΚΑ. Και ξέρεις τι παίρνω, Γρηγόρη μου? Από το ΙΚΑ. Σύνταξη γέροντος. Τη μικρότερη σύνταξη. Ρε μπαγάσιδες, θα τους πω συγγνώμη κιόλας. Από 14 χρονών κολαβάνσιμα έκανα 180 ταινίες. Δούλευα στα εργοστάσια, έκανα και παίρνω τη σύνταξη γύρατος. Ευτυχώς, θα το επαναλάβω, η Αλυσμούλη, τη Μελίνα Μερκούρη, ξέρει τι τραβάνε οι καλλιτέχνες και μου έδωσαν και εμένα μια τιμητική σύνταξη, όπως είπε ο φίλος μου, και ψευταζώ. Είναι ντροπής. Και δεν είναι την αλήθεια στον ελληνικό λαό. Φταίνει η πολιτική ή φταίνει κάποιοι ξένοι παράγοντες που μας κατέστησαν γυφταριό? Γυφταριό. Πεινάει ο κόσμος. Πεινάει ο κόσμος και δεν του λένε την αλήθεια. Εμένα βέβαια μου την κόψανε του ΙΚΑ και δεν είναι μόνο αυτό. Το άκρο ναότο είναι το εξής. Όταν πήρα την τιμητική σύνταξη, επειδή είχα υποβάλει την αίτηση 2 χρόνια πριν πάρω, πήρα κάποια αναδρομικά 18.000 ευρώ, τα οποία χρησιμοποίησα για κάποιες ανάγκες μου. Έρχεται το ΙΚΑ και μου λέει αυτά τα 18.000 είναι δικά σου, θα τα δώσεις σε εμάς. Μα πώς, αφού τα πήρα αναδρομικά? Δεν σου ανήκουν, είναι του ΙΚΑ. Μα λέω δεν έχω, τα έχω χρησιμοποιήσει τα λεφτά για κάποιες δουλειές. Τότε σου προσημειώνουμε το σπίτι. Και ακούσε κάτι ποσά από τις 18.000 να φτάνουμε και στα 500 ευρώ να προσημειώνουν σπίτια. Και έρχεται μια δήλωση ενός συναδέλφου σας, ηθοποιού, πιο νέο στην ηλικία, που την άκουσα κι εγώ τώρα, ότι είπε του Νίκου Ορφανού, που είπε ακριβώς, δεν μπορώ να θυμηθώ τη φράση, να κάνουν στην άκρη τα... Δεν πρέπει να παίζουν... Τα ραμολιμέντα. Να φύγουν από το χώρο και να φύγουν από το χώρο τα ραμολιμέντα. Αρθέ Γρηγόρη, δεν κάνω τον ταΐ και ούτε επίσημα μπορώ να το πω. Άμα το βγάλω, του σπάσω τη μούρη. Θα του σπάσω στην πουνία. Ο αλήτης πρέπει να πρέπει το στόμα όταν μιλάει για εμάς τους γέρους. Εμείς φτιάξαμε το ελληνικό κινηματογράφο και το θέατρο. Τι έκανε αυτός? Τι έκανε? Να το πει. Ναι. Τι πρόσφερε στον πολιτισμό? Δεν τρέπεται? Ο Αλιτάμπορας. Και είπε και κάτι άλλο, ξέρεις, ναι. Ότι εγώ είπε, άμα γίνω 75 ετών θα σταματήσω. Και πού ξέρεις ότι θα γίνεις 75 ετών? Μπορεί να μην προλάβεις. 75 θα γίνει, αλλά στο πλέον δεν θα γίνει ποτέ περίπου. 75 μπορεί να γίνει. Μακάρι να γίνει 170. Αλλά να μην λέει τέτοια πράγματα. Αλλά δεν θα γίνει ποτέ ηθοποιός κι άνθρωπος. Εμείς δεν διδάξαμε μόνο θέατρο, διδάξαμε και ήθος. Το επάγγελμά μας γι' αυτό είναι ηθοποιός. Ήθος πλάθει ο ηθοποιός, περιορισμό. Ο κύριος δεν θα λέγεται ηθοποιός, θα το λέγεται μπαγραμάς. Έτσι θα του πεις. Ο μεγάλος καλλιτέχνης και ζωγράφος Τσαρούχης επαληθεύεται για άλλη μια φορά. Μάλιστα. Ότι δηλώσεις στην Ελλάδα. Αυτό είναι δεδομένο. Δήλωσε ηθοποιός. Αν του μπορεί να Λιτάμπουρα, τι έκανε στη ζωή σου? Έπαιξε σε καμιά ταινία? Έχει παίξει. Ή δήλωσες? Έχει παίξει. Και τι έκανε? Εγώ έχω 4 βραβεία, Γρηγόρη. Εντάξει, δεν έχει σημασία το ότι έχει παίξει. Δεν τα αγόρασα από τη λαϊκή αγορά. Συμφωνώ. Όχι! Ναι. Είναι προσφορά στον πολιτισμό. Συμφωνώ σε αυτό που λες, αλλά δεν δικαιολογεί την άποψή του. Αλλά ότι έχει παίξει είναι ένας επαγγελματίας, το οποίο και αυτός που έχει κάνει δουλειές. Τώρα το τι λέει ο καθένας. Όταν γεράσει θα μου πει. Ναι. Δεν πειράζει. Για να χαλαρώσουμε λίγο την ένταση, θα θέλαμε να δείξουμε λίγο ένα βίντεο, καταρχάς με ταινίες με τον Ανέστη. Ο σκληρός, αφού δεν θέλεις κακός, ο σκληρός του ελληνικού κινηματογράφου. Τα λέω καλά? Πάμε. Χόρεψε. Θα μου τα φέρεις και σε δολάρια. Πάντα ήσουν ακτίνος, δεν θα αλλάξει τώρα. Όπως το παλιό καλό καιρό. Κάθαρμα ακτίνος, παλιάνθρωποι. Είσαι δυνατός στο μαχαίρι. Εγώ στο μυαλό. Όλος ο κόσμος το ξέρει αυτό.
Τι έγινε ρε επιστήμονα, έτοιμη φωτογραφία? Εντάξει. Θα του το δώσω εγώ του μαύρου πρίγκιπα με τα ίδια μου τα χέρια. Σου δεσπότα. Πώς πάει η ζωή πάνω στο βουνό? Είναι βαριά η μοναξιά, δέσποτα. Είναι σκοτώσει το Γιάννη. Δεν φταίω ρε εγώ Γιάννη. Για να μην ξεχνάς ότι είμαστε φίλοι. Έφαγε ψωμί από τα χέρια μου ρε Γιάννη. Αυτό έχεις κρύψει το βάλτο? Ναι. Τι έχει μέσα? Τι σε νοιάζει? Εμένα δεν με νοιάζει τίποτα. Ακόμα και στο σκοτώσω άντρας. Δεν είναι άντρας μου. Γιατί σε κυνηγάει? Με ρωτάει ο Ανέστης, πού τα βρήκες αυτά? Τα βρήκα, Ανέστη, τα βρήκα. Ανέστη, Ευχαριστώ. να σου πω, πραγματικά μεγάλος ηθοποιός, ρε φίλε. Μπράβο σου. Μεγάλος σε ηλικία, μην τα μπερδεύεις. Όχι, μεγάλος στις ερμηνείες. Παρεμπιπτόντως, Ανέστη, στον δρόμο σου πει κανένα ρε μου να σου εκδηλώσει καμιά τέτοια. Να μην σε χωνεύει. Έχει γίνει. Σίγουρα θα γίνει, γιατί ταυτιζόταν ο κόσμος. Το Ξαθόπουλο είναι κουμπάρος μου. Ο Νίκος ο Ξανθόπουλος. Καθόμαστε στις πλατείες Βικτωρίας. Βλέπω εκεί που πίνουμε καφέ, ξαφνικά έρχεται μια γριά και φωνάζει. Νίκο, και τραβάει τα μαλλιά της. Φύγε, θα σε σκοτώσει. Τι λες κύριε μου? Φύγε, μην κάθεσαι κοντά του. Καλό κύριε μου. Ο Ανέστης είναι κουμπάρας μου και είμαστε και φίλοι χρόνια. Πω, μακριά από αυτό. Και έχει να τρεις την γριά. Έγινε, Γρηγόρη μου, αλήθεια λέω. Μα πόσο μπήκες. Σου λέω, πολλοί πιστεύαν ότι ύπνεσαι απέναντι. Δεν μπορούσαν να φανταστούν το Ξαθόπουλο να καθόμαστε στο ίδιο τραπέζι μαζί. Ήταν το καημένο παιδί. Το παιδί του λαού με τον κακό. Με τον κακό. Με το σκοτώνω. Το σκοτώνω. Φύγε Νίκο, θα σε σκοτώσει. Αυτή η ωραία τάκα. Τέρι μου, θέλω να μας πεις τις μεγάλες επιτυχίες σου που έχεις κάνει και που μπορούν να τις ψάξουν, να τις ακούσουν έστω και στο διαδίκτυο πια, αφού δεν παίζουν στα ραδιόφωνα. Πάρα πολλές. Πες μου μερικές επιτυχίες. Ξεκινάω από ένα τραγούδι Ναι. που έχει γίνει σφραγίδα με μένα, είναι το τάκα-τάκα. Τάκα-τάκα. Αυτό πια, τι να σου πω, έχω τα όνειρα. Το ξέρεις? Βεβαίως. Το που λέει όνειρα, πουλιά μου ταξιδιάρικα. Έχω το πρώτο βραβείο που πήρα στο Φέστιβαλ Θεσσαλονίκης το 1963. Πέταξε ένα πουλί και ήρθε και φόλιασε στην καρδιά. Και φέρε ένα... Τι ωραία τραγούδια είναι αυτά. Τι τραγούδια, Έχω το μήλος η καρδιά μου. Κάνεις λάθος φίλη μου μικρή, παιχνίδακια και έρωτας δεν πάει. Έχω ήταν μια οπτασία. Έχω πάρα πολλά τραγούδια. Πολλά τραγούδια. Τόσες επιτυχίες. Μπράβο, να είσαι καλά. Τα οποία έχουν μείνει διαχρονικά. Για να θυμάσαι αυτή τη στιγμή σου, για λίγο. 1984. Πότε? 1984. Ακροπόλ. Ευχαριστώ πάρα πολύ. Πρέπει να το πω αυτό. Την ώρα που έβλεπε τον εαυτό του έλεγε πολύ ωραίο τεκνό ήμουν τότε. Λοιπόν, ομολογουμένως τα χρόνια περνάνε. Δεν ξέρω τελικά και φτάσαμε στο σήμερα. Και σήμερα η συνύπαρξή σας, Ανέστη μου, έχει να κάνει με μια θεατρική παράσταση. Μάλιστα. Μαζευτήκατε πάρα πολύ ωραίοι άνθρωποι εκεί και θα ήθελα να μας τα πεις. Θα ήθελα να πω πρώτα ότι η παράσταση ερμηνεύεται από συγκίνηση. 18 ηθοποιούς και ένα τραγουδιστή. Καταπληκτικούς ηθοποιούς, καλή. Γιατί συγκίνηθηκες, πες μου γιατί. Εντάξει. Θα σε αφήσω, πες τα σιτέρια γιατί δεν... Γιατί είναι κακός. Ναι, πολύ κακός. Οι συνάδελφοι είναι όλοι καταπληκτικοί. Είμαστε παλιοί και αυτό το ελτάμπορα που είπε για τους γέρους να συναντήσει την παράσταση για να καταλάβει τι θα πει οι ηθοποιοί. Σεμνοί αγωνιστές που προσφέραν στο θέατρο του κινηματογράφου. Το έργο αναφέρεται με τα γερατιά. Αυτά τα έρματα γερατιά που η φύση δεν μπορεί να την πολεμήσει κανείς, Γρηγόρη φίλε μου. Κανείς. Να δεις τι ανάγκη έχουν τα γερατιά. Τι πίκρα έχει ο Κορές που το έγραψε αυτό. Μπράβο του. Πολύ ανθρώπινη παράσταση. Δεν θέλω να κάνω διαφήμιση στην παράσταση. Όποιος την είδε είναι ο καλύτερος διαφημιστής για μας. Και είμαστε πάντα γεμάτοι. Αυτό είναι ευχάριστο. Γιατί είμαστε γεμάτοι? Γιατί είναι πολύ καλή παράσταση, αλλά φέρεται στα γερατιά. Λέγεται οίκος Ευγερίες ή έχει δύο τίτλους ή
η ευτυχισμένη Δύση. Ευτυχισμένη Δύση. Ευτυχισμένη Δύση. Θα μου πεις τώρα λίγο, τι ευτυχισμένη Δύση, όταν πάει ένας προς το τέλος της ζωής του, τι ευτυχισμένη Δύση λέγεται. Τέλος πάντων, νομίζω ότι ο άνθρωπος, εγώ λέω, ότι ξαναγυρίζει, κάνει κύκλο στη ζωή του. Θα δεις τους γέρους να γκρινιάζουν, να παραπονιούνται, να έχουν τα παραπανά τους που τους εγκαταλείψαν και τους πετάξαν εκεί. Όπως και το μωρό. Ο γέρος θέλει στοργή, θέλει φροντίδα. Λοιπόν, είναι πολύ ανθρώπινη παράσταση. Να πούμε ποιοι παίζουν καταρχάς. Λοιπόν, ο Νίκος Μανδώρος, αγαπημένος Κεφαλονίτης, ο κύριος Βλάχος, Χάρης Βόρκας, Σπύρος Θεοδόσης, Μαρία Ιωαννίδου, Δημήτρης Καΐκης, Τρίφων Καρατζάς, Γιώργος Μάζης, ο Σπύρος Μπιμπίλας, η Αθηνά Μαυρομάτη, η Μαρία Πανουτσοπούλου, η Τιτή Κασαρικούλη και η Κέτη Φίνου. Και η Δέσποινα Στυλιανοπούλου. Φιλική συμμετοχή, η οποία πρωταγωνιστεί. Βεβαίως. Και ο Τέρης Χρυσός στο τραγούδι που τραγουδάει. Έτσι. Δέσποινα Στυλιανοπούλου, Τέρης Χρυσός, όλες. Κάτι τελευταίο να πω. Είναι δεδομένο ότι η Ελλάδα τρώει τα παιδιά της. Ότι τα άλογα όταν γεράσουν τα σκοτώνει. Παράδειγμα, πριν λίγες μέρες έφυγε μια σπουδαία τραγουδίστρια, μια καταπληκτική φωνή, η Τζένι Βάνου, η οποία δυστυχώς, την οποία δυστυχώς το κράτος την είχε αγνοήσει. Και ένας λόγος που έφυγε πικραμένη είναι γιατί την είχε αγνοήσει το κράτος. Εδώ έρχεται βέβαια και ένας αντίλογος. Πάρα πολλές φορές όποτε γίνουν τέτοιες συζητήσεις, πετάγει το άλλος και λέει: τι να σου κάνει το κράτος? Πήρες εσύ τα εκατομμύρια, τα χρόνια εκείνα? Μιλάω και για ηθοποιούς που πήρανε λεφτά, πάρα πολλά. Έτσι, και για τραγουδιστές που πήρανε πάρα πολλά λεφτά. Δεν κάνατε καλό κουμάντο στη ζωή σας, και τώρα θέλετε να έρθει το κράτος να σας βοηθήσει? Απαντάω το παράδειγμα εμένα. Εγώ, όλος ο κόσμος νόμιζε ότι είμαι εκατομμυριούχος. Σου λέει σουξέ, τηλεοράσεις, δίσκους. Ποια εκατομμύρια? Όταν ο Κόκοτας κάποτε έπαιρνε 30.000 δραχμές μεροκάματο, εγώ έπαιρνα 1.000. Ήταν και αυτός πρώτος στον τομέα του και εγώ πρώτος στο δικό μου τομέα. Μάλιστα. Αλλά ο δικός μου τομέας δεν είχε ούτε γαρδένιες, ούτε γαρίφαλα, ούτε πιάτα. Το βερμούτεσαι. Λοιπόν, καταλαβαίνω πολύ από αυτό και μόνο μπορείς να καταλάβεις πως δεν μπορεί να παίρνει η μπάλα όλους μαζί. Ακριβώς αυτό. Δεν είμαστε όλοι το ίδιο. Συμφωνώ. Λοιπόν, σαν και εμένα υπήρξαν και άλλοι πολύ καλλιτέχνες. Αυτό έχω να πω. Γρηγόρη μου, μην ξεχνάς ότι το ελληνικό κράτος από εμάς τους ηθοποιούς, από το εισιτήριο, όταν γεμίζαν αίθουσες, γεμίζανε, το 45% ήταν φόρος. Εμείς προσφέραμε στο κράτος τους καλλιτέχνες, Γρηγόρη μου. Και εννοείς και στο κινηματογράφο και στο θέατρο. Ναι. Το εισιτήριο. Εγώ έκανα γύρω στις 180 ταινίες. Φαντάζεσαι πόσα λεφτά οικονόμησα από τον φόρο. Όταν παίζονταν ελληνική ταινία, στην επαρχία ας πούμε, δεν χωράγανε. Ναι. Λοιπόν, προσφέραμε στο κράτος εμείς. Μην έχουν παράπονο. Όχι, από εμάς το δεν έχει πει νομίζω κανείς. Δεν έχει πει. Εδώ απλά το κράτος έφτασε σε αυτό το σημείο. Ναι. Γιατί... Πώς έφτασε? Ναι, όχι από εμάς. Να πούμε από την αλήθεια στον Νικόλαο, ρε. Ναι. Να μην πω μια λέξη τώρα δεν κάνει. Έχετε τα σάκια που λένε δεν θέλω και πες τον Νικόλαο, ποιος φταίει για την κατάδια μας? Ο Νικόλαος είναι τίμιος και αγωνιστής. Κάποιοι τα αρπάξανε. Καλά κάνουν φυλακή. Τι φταίει το φουκαράκι το γεροντόρι που ψάχνει στα σκουπίδια να φάει, ρε? Που καταντήσαμε, ρε Γρηγόρη. Για όλο τον Παναγία. Θέλω να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Ανέστη, Τέρη, μέσα από την καρδιά μου. Ανέστη, εμείς θα τα ξαναπούμε με λίγο τσιπουράκι. Τα ξέρεις πώς τα λέμε και θα τα πούμε όπως τα λέμε εμείς. Όχι καθόλου. Άσε μας εμάς να τα λέμε. Εγώ ήθελα να έρθεις για να τα πούμε και εδώ. Εγώ σε ευχαριστώ για την τιμή που πραγματικά έκανες στην εκπομπή μας. Και εμάς τιμή πώς καλέσατε. Τέρη μου, σε ευχαριστούμε όλοι. Μέσα από την καρδιά μου, τη Μαρία την ξέρω πολλά χρόνια, έχουμε συνεργαστεί. Βεβαίως. Εσένα σε ξέρω, σε λατρεύω. Τώρα γνώρισες και το Δημήτρη του Σταρόβα από το συγκρότημα. Βεβαίως. 20 ευγερίας ή αλλιώς Ευτυχισμένη Δύση. Θέατρο Ορφέας, πρώην Χατζηχρήστου. Σάββατο Κυριακή 7,5 ώρα. Σάββατο Κυριακή 7,5 ώρα. Νομίζω αν ψάχνετε να βρείτε μια παράσταση που ειλικρινά ζεστή, κάτι θα σας αφήσει, γιατί δεν είναι και λίγες φορές που στις συζητήσεις λένε πού να πάμε, εκείνο δεν ήταν καλό, εκείνο. Λοιπόν, να πάτε και δώστε και αυτή τη δύναμη ελπίδας και χαράς σε αυτούς τους ανθρώπους που νομίζω ότι ένα μήνυμα θέλουν να στείλουν. Εγώ θα κλείσω αυτή την εκπομπή για να τα ακούσω κι εγώ ίδιος.
Ναι. Εκεί που ήσουν ήμουνα και εδώ που είμαι θα έρθεις. Αυτό είναι καταπληκτικό. Καληνύχτα. Ευχαριστώ το κανάλι για το κάλεσμα. Ευχαριστώ πολύ τους τεχνικούς που μας αγκαλιάσανε ζεστά και είπαμε αυτά που έχουμε στο μυαλό μας, τα παράπονα μας ο καθένας για τη ζωή που κάνουμε. Εύχομαι σε όλους υγεία και δεν είναι αργά να πω και καλή χρονιά και πάντα επιτυχία στο κανάλι. Ευχαριστώ και πάλι μέσα από την καρδιά.